Σήμερα θα μιλήσουμε, όπως βλέπετε, για το ιγκουάνα. Κατάγεται από την Κεντρική και Νότια Αμερική, ζει πάνω από 20 χρόνια με τις κατάλληλες συνθήκες και γίνεται τελικό μέγεθος 1,5 με 1,80 και ζυγίζει 3 με 4 κιλά. Χρειάζεται ένα πολύ μεγάλο τεράριουμ, γιατί όπως είπαμε μεγαλώνει πάρα πολύ, με μήκος 1,5 μέτρο τουλάχιστον και ύψος 1,80. Μέσα θα πρέπει να έχει μία δροσερή μεριά με θερμοκρασία 26 με 28 βαθμούς, μία ζεστή πλευρά με θερμοκρασία 30 έως 32, ενώ στο basting spot η θερμοκρασία θα πρέπει να φτάνει τους 40 βαθμούς. Η υγρασία είναι επίσης ένας πολύ βασικός παράγοντας για την ευημερία του ζωντανού και θα πρέπει να είναι μεταξύ 65 με 85%. Στη διατροφή του είναι ένα καθαρά φυτοφάγο ζώο και θα πρέπει να τρέφεται με λαχανικά και μία μικρή ποσότητα φρούτου. Γενικά είναι ένα αρκετά απαιτητικό ζωάκι και αν μπείτε στη διαδικασία να πάρετε ένα θα πρέπει να διαβάσετε αρκετά. Αλλά αν πάρετε την απόφαση να ξεκινήσετε το διάβασμα θα ανταμυφθείτε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο.